Rock Hard, The Pod με τον Σάκη Φράγκο. Rock Hard, The Pod, δεύτερος κύκλος, 24ο επεισόδιο. Σάκης Φράγκος για μια ακόμα φορά εδώ μαζί σας. Και το απόψινό θέμα έχει να κάνει με ένα βίντεο που παρακολούθησα στο YouTube από έναν πολύ ωραίο άνθρωπο της μουσικής, τον Rick Beato, που τον ακολουθώ στο YouTube και έχει βγάλει μερικά πάρα πολύ ωραία βίντεο. Μαθαίνω πάρα πολλά πράγματα γενικώς από αυτόν και ήρθε τις προάλλες ένα βιντεάκι που έβγαλε και έλεγε The real reason why music is getting worse. Ο πραγματικός λόγος λοιπόν γιατί η μουσική χειροτερεύει, και έμεινα σε ένα στοιχείο, σε αυτό που λέει ότι η μουσική είναι πολύ πιο εύκολο να καταναλωθεί στις μέρες μας. Αυτό λοιπόν ήταν το κίνητρο για να κάτσω να ηχογραφήσω ένα ακόμα podcast. Να δούμε λοιπόν τις διαφορές χοντρικά, πώς καταναλωνόταν η μουσική παλαιότερα και πώς καταναλώνεται τώρα, και να δούμε γενικώς τι συμβαίνει και πώς συμβαίνει αυτό το πράγμα. Πάμε λοιπόν να δούμε χωρίς καμία τάση ρετρολαγνίας, καθώς οφείλω να πω ότι είμαι πολύ μεγάλος φαν του γεγονότος ότι μπορεί κάποιος να καταναλώσει, να το πω έτσι με αυτό το ρήμα, όση μουσική θέλει, ακόμα και δωρεάν. Εγώ έχω συνδρομές σε διάφορα Spotify, ξέρω και τα λοιπά, αλλά μπορείς και από το YouTube άνετα ή από το Spotify, όχι το premium, το απλό, να βρεις και να κατεβάσεις να ακούσεις δωρεάν και νόμιμα όλη τη μουσική που υπάρχει εκεί έξω. Όλη, τα πάντα. Το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα, γιατί δεν χρειάζεται να σπάω πλέον το κεφάλι μου όπως το έσπαγα όταν ήμουν 15, 18, 20, 22, 25 κτλ, για να ψάξω να βρω τη σπάνια εκτέλεση, την τάδε κτλ, να τα τρέχω, να παίρνω καταλόγους, να βάζω λεφτά σε καρμπόν για να τα στέλνω στο εξωτερικό και να μην τα βλέπουν στο ταχυδρομείο και όλα αυτά. Είμαι φαν του να μπορείς να βρεις τη μουσική που θέλεις όποτε τη θέλεις, αλλά με προϋποθέσεις. Πάμε λοιπόν να πάρουμε τα πράγματα ένα-ένα. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι δεδομένο πως εδώ και αρκετά χρόνια δίνουμε μικρότερη σημασία στη μουσική σε σύγκριση με παλαιότερες εποχές, και υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι γι' αυτό. Ο πρώτος και ο βασικότερος λόγος για μένα είναι ότι υπάρχει αυτό που λέμε υπερπροσφορά περιεχομένου. Δηλαδή πλέον έχεις υπηρεσίες streaming όπως το YouTube, όπως το Spotify, όπως το Apple Music, όπως το Tidal, όπως, που προσφέρουν πρόσβαση σε εκατομμύρια τραγούδια οποιαδήποτε στιγμή θέλουμε. Αυτό που για εμένα, που με λάτρης μουσικής από μωρό παιδί μέχρι τα 50 μου τώρα δηλαδή, είναι καλό. Για άλλους ανθρώπους όμως, και όπως φαίνεται για τους περισσότερους, αυτή η υπερπροσφορά μπορεί να οδηγήσει σε μια αίσθηση κορεσμού. Δηλαδή η μουσική χάνει αυτή την αξία που έχει όταν υπάρχει σε τόσο μεγάλο αριθμό, και ξέρετε κάτι, όταν βρίσκει κανείς κάτι τζάμπα ή σε μια εντελώς εξευτελιστική τιμή, όχι για εμάς που την καταναλώνουμε, για τον καλλιτέχνη, έτσι. Δηλαδή τα λεφτά που δίνει κανείς π.χ. για να πάρει μια συνδρομή premium στο Spotify είναι λιγότερα από όσα πληρώνει για να αγοράσει, ξέρω εγώ, ένα CD, όχι, πόσο μάλλον βινίλιο. Καμία απολύτως σχέση.
Επίσης, δεν είναι μόνο ότι σου προσφέρουν αυτές οι υπηρεσίες πρόσβαση σε εκατομμύρια, σε όλη τη μουσική βιβλιοθήκη, από τον Bach και τον Beethoven μέχρι το τελευταίο άλμπουμ, το Dayside, ξέρω εγώ. Το θέμα είναι ότι κάθε μέρα ανεβαίνουν σε αυτές τις πλατφόρμες περισσότερα από 100.000 τραγούδια. Το πιάσατε το νούμερο? 100.000 νέα τραγούδια την ημέρα ανεβαίνουν στις ψηφιακές πλατφόρμες. Παλαιότερα, εγώ θυμάμαι τέλη δεκαετίας 80 μέχρι αρχές δεκαετίας 90, έπαιρνα από τότε πολλά περιοδικά και ξένα και τα λοιπά. Δεν έβγαιναν πάνω από 10-15 δίσκοι το μήνα maximum στο heavy metal που ακούω, έτσι. Τώρα την ημέρα εγώ παίρνω στο mail μου για να από καλλιτέχνες που θέλουν να παρουσιάσουμε τους δίσκους τους στο Rock Hard, παίρνω 30 με 40 άλμπουμ την ημέρα στο email μου. Εγώ, μόνο για το heavy metal. Βάλτε κάτω, do the math που λένε, και ψάχτε να βρείτε τώρα εδώ τι να πρωτοακούσεις και τι όχι. Και πόση σημασία να δώσεις σε αυτό που θα ακούσεις. Επίσης λοιπόν υπάρχουν διάφοροι αλγόριθμοι που χρησιμοποιούν οι υπηρεσίες streaming. Παρακολουθούν λοιπόν τι βλέπεις και με βάση τις προτιμήσεις που έχεις σου βγάζουν, σου εμφανίζουν διάφορα καινούργια τραγούδια. Οπότε λοιπόν δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να κάτσεις να μιλήσεις με το φιλαράκι σου, να το ρωτήσεις, ρε εσύ τι άκουσες τώρα τελευταία από αυτό, να διαβάσεις ένα περιοδικό και να μάθεις κανένα καινούριο συγκρότημα, να μπεις σε κανένα site και να δεις κανένα καινούριο συγκρότημα, να πας σε ένα δισκοπωλείο και να συναναστραφείς εκεί με τον κόσμο και να δεις, παιδιά, τι έχετε ακούσει, τίποτα καινούργιο, να σου πει αυτός που δουλεύει στο δισκοπωλείο, ψηφιλαράκι, εσένα που σε ξέρω, πάρε αυτό και θα με θυμηθείς. Πόσο μάλλον το να ακούς ραδιόφωνο, να ακούς κάτι καινούργιο. Αυτό είναι για επόμενο κεφάλαιο, το ραδιόφωνο. Είναι πάρα πολύ εύκολο λοιπόν να βρεις τη μουσική, καθώς έχω βαρεθεί να διαβάζω, κοιτάξτε στα social media, κοιτάξτε συγκρότημα που ανακάλυψα. Σιγά ρε μεγάλε, το YouTube στο έβγαλε, ο αλγόριθμος του YouTube στο έβγαλε και μου κάνεις τώρα λες και ανακάλυψες στην Αμερική. Σιγά. AI. Δηλαδή σου βγάζει 30 προτάσεις και απλά εσύ μπήκες σε μια διαδικασία και έτσι και τ' άκουσες. Δηλαδή εσύ τώρα που τ' άκουσες στο YouTube πρόσφερες τίποτα στο συγκρότημα? Αυτό, τίποτα απολύτως. Τέλος πάντων, τι να λέμε τώρα. Φυσικά λοιπόν όλα αυτά έχουν να κάνουν και με την ευκολία της πρόσβασης. Δηλαδή δεν χρειάζεται να πας σε ένα κατάστημα να αγοράσεις το CD, το βινίλιο, την κασέτα ή οτιδήποτε, ούτε καν να το παραγγείλεις από το ίντερνετ και να περιμένεις να σου έρθει για να το βάλεις κτλ. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Έτσι. Λοιπόν, αυτά είναι... Υπάρχει επίσης μια τεράστια μεταβολή στη βιομηχανία της μουσικής, στη μουσική βιομηχανία. Αυτό έχει να κάνει με το ότι επειδή έχουν μειωθεί πάρα πολύ οι πωλήσεις το φυσικό προϊόντος, ο καλλιτέχνης ασχολείται είτε με τα live είτε με τα streaming, αλλά πώς? Προσπαθώντας να δημιουργήσει single και όχι δίσκους, διότι κανένας τη σήμερα ημέρα, όχι από αυτούς που μεγαλώσαν ακούγοντας ολόκληρους δίσκους, θέλω να πω, δεν ακούει ολοκληρωμένο άλμπουμ, παρά ακούει single. Αυτά που κυκλοφορούν στο YouTube, αυτά που έχουν βγει lyric video, video clip κτλ, αυτά που προηγούνται συνήθως της κυκλοφορίας του άλμπουμ, διότι πλέον ενώ παλαιότερα είχαμε ένα τραγούδι και έβγαινε ο δίσκος, πλέον η νόρμα είναι μπορεί να κυκλοφορήσουν και 6 τραγούδια ως singles προτού κυκλοφορήσει το άλμπουμ, από 4 μέχρι 6, ανάλογα την εταιρεία και ανάλογα το πόσο digital oriented που λένε είναι, όπως για παράδειγμα μεγάλες εταιρείες όπως η Nuclear Blast για παράδειγμα, που έχει αγοραστεί από έναν κολοσσό της ψηφιακής τεχνολογίας, την Believe, που επιμένουν πάρα πολύ περισσότερο τέλος πάντων στο ψηφιακό προϊόν και κυκλοφορούν συνήθως
5 με 6 single προτού βγει ο δίσκος. Οπότε, όπως είναι εντελώς φυσικό, έχεις ακούσει τώρα 5-6 τραγούδια, τα υπόλοιπα 6 που κάνουν το άλμπουμ δεν κάθεται κανένας να τα ακούσει. Αλήθεια δεν σας λέω, κάπως έτσι πάει. Είπαμε λοιπόν ότι αυτές οι συνδρομητικές υπηρεσίες έχουν πάρα πολύ χαμηλό κόστος, είναι ακόμα και δωρεάν, όπως είπαμε, το YouTube, το Spotify. Οπότε ο κόσμος, όταν δεν επενδύεις ακόμα και οικονομικά σε κάτι, πόσο μάλλον και σε χρόνο, δεν σου κάνει αίσθηση πλέον αυτό το πράγμα που ακούς αν δεν επενδύσεις σε συναίσθημα, σε χρόνο, σε χρήμα, σε οτιδήποτε. Πλέον η μουσική ακούγεται ως υπόκρουση όταν κάνεις δουλειά, όταν κάνεις γυμναστική, όταν οδηγείς ή κυρίως όταν σκρολάρεις τα social media και δει στο TikTok, το οποίο είναι μια πλατφόρμα που πραγματικά έχει αναδείξει νέα τραγούδια και καλλιτέχνες μέσα από viral video, και εγώ το βλέπω αυτό το πράγμα από τον γιο μου που είναι στο γυμνάσιο, που η μουσική που καταναλώνουν τα παιδιά της ηλικίας του είναι η μουσική μέσα από τα social media και κυρίως μέσα από το TikTok. Τι ακούμε στο TikTok? Αυτό είναι λοιπόν η μουσική για τα παιδιά τα οποία είναι σε μια ηλικία που διαμορφώνουν, να το πω έτσι, το χαρακτήρα τους, τα γούστα τους, τη μουσική, στη ζωή και οτιδήποτε άλλο. Επιπλέον θα πρέπει να πούμε ότι αυτή η τάση που έχει δημιουργηθεί έχει μειώσει και την αισθητική αξία της μουσικής, κυρίως σε άλλα ιδιώματα αλλά και στο heavy metal. Πρέπει να πούμε ότι επειδή η rock και η heavy metal μουσική είναι μουσικές πιο απαιτητικές, κυρίως παιχτικά κτλ. Είναι πλέον μουσικές για τις οποίες μεγάλες δισκογραφικές εταιρείες δεν επενδύουν, γιατί είναι και πιο ακριβό το σπορ να δημιουργήσει. Είναι πιο δύσκολο να φτιάξεις ένα καλό rock, hard rock, heavy metal τραγούδι παρά να φτιάξεις από το να φτιάξεις, ας πούμε, ένα rap, ένα trap, ένα pop τραγούδι. Είναι πολύ πιο εύκολο στην παραγωγή του. Αυτό λοιπόν γενικότερα το κομμάτι με την παραγωγή της μουσικής έχει οδηγήσει τους καλλιτέχνες να πάνε σε πιο safe μονοπάτια, σε πιο ασφαλή μονοπάτια και σίγουρα να είναι λιγότερο καινοτόμα, ακόμα και λιγότερο προκλητικά, εξού και το γεγονός ότι το heavy metal είναι λιγότερο επικίνδυνο σήμερα από ότι τη δεκαετία του 80 ή του 90, καθώς τα εμπορικά συμφέροντα επιτάσσουν διαφορετικά πράγματα. Δεν υπάρχουν π.χ. συγκροτήματα σαν τους Guns N' Roses σήμερα, και αυτά είναι μετρημένα στα δάχτυλα, όταν το rock and roll που λέμε ήταν επικίνδυνο. Έχουμε λοιπόν όλα αυτά τα πράγματα και που συμβαίνουν στην σημερινή κοινωνία τα τελευταία έτσι χρόνια, και θέλω να τα αντιπαραβάλω με αυτά που ζούσαμε όταν ήμασταν μικρότεροι σε παλαιότερες δεκαετίες. Παλαιότερα λοιπόν, όταν ξεκίνησα να ακούω και να αγοράζω μουσική τη δεκαετία του 80, υπήρχαν μόνο οι κασέτες και τα βινίλια. Οι κασέτες και τα βινίλια, ναι, σωστά τα είπα. Και αργότερα, στα τέλη της δεκαετίας του 80 και στις αρχές του 90, βγήκαν τα CD. Τρελές ανακαλύψεις ήταν το φορητό κασετόφωνο
δει το διπλό κασετόφωνο που έγραφες κασέτες και παίρναμε τα κασετόφωνα σε εκδρομές ή ακόμα και όταν παίζαμε μπάσκετ στα ανοιχτά γήπεδα και ακούγαμε μουσική και χτυπιόμασταν και παίζαμε μονά. Έτσι πηγαίναμε εκδρομές και ακούγαμε, αλλά αυτό που ήταν φοβερό ήταν το Walkman πρώτα απ' όλα. Τώρα κυκλοφορούμε αυτά τα τεράστια ακουστικά στα αυτιά, έτσι, ο κόσμος μέσα στα μετρό, στα μέσα μαζικής μεταφοράς και ακούει Spotify, YouTube ή οτιδήποτε. Τότε, όταν πήγαινα σχολείο, το δικό μας Spotify, η δική μας φορητή μονάδα για να ακούσουμε μουσική ήταν το Walkman, δηλαδή ένα κασετόφωνο που λειτουργούσε με μπαταρία και ήταν φορητό. Το έβαλες και έβαζες ακουστικά και τα ακούεις. Όταν εξελίχθηκε τα CD ήταν το Discman. Το αντίστοιχο Walkman, Discman, έτσι. Λοιπόν, για πολλά παιδιά μπορεί να ανάγουν τόσες λέξεις. Κάποιοι άλλοι μπορεί να αρχίσουν ήδη να συγκινούνται, που είμαστε περίπου στην ίδια ηλικία. Πηγαίναμε λοιπόν και αγοράζαμε δίσκους και είναι πάρα πολύ εύκολος ο τρόπος για ποιο λόγο και πώς μπορούσαμε να αγοράσουμε δίσκους, CD, κασέτες κτλ. Καταρχάς, έχουμε το ότι πηγαίναμε στα δισκοπολία, γιατί εκεί ήταν σημείο συνάντησης. Εκεί μαζευόμασταν και ακούγαμε πράγματα, φήμες, νέα, καινούργια συγκροτήματα από άγνωστους, γνωστούς, φίλους, άτομα που αργότερα γίνανε φίλοι μας. Τους πολιτές, αυτοί που πουλούσαν CD, ήταν άνθρωποι με πολλές φορές με βαθιά γνώση και επειδή ήσουν πελάτης και σε ξένα σου λέγανε «Άκου, έχω πάρει αυτό εδώ πέρα, άκουσέ το και θα με θυμηθείς», ξέρω εγώ. Πάρα πολλές αγορές έγιναν έτσι από ανθρώπους που δουλεύανε στα δισκοπολία και έχω τη χαρά και την τιμή πολλούς από αυτούς να τους έχω και φίλους πλέον μετά από τόσα χρόνια. Αλλά ήταν φοβερές έτσι αυτές οι περιπτώσεις. Το θέμα είναι πώς έβρισκες λεφτά για να μπεις σε αυτή τη διαδικασία, να αγοράσεις τα βινίλια, τις κασέτες κτλ. Αρχικά πρέπει να πω ότι όταν ήμουν μικρότερος, για να μπορώ να ακούσω τα δουν περισσότερα πράγματα, αγόραζα κασέτες εταιρείας. Κασέτες εταιρείας για πολλούς λόγους. Πρώτον, επειδή η κασέτα ήταν σαφώς πιο φθηνή. Αλλιώς να δώσεις, ξέρω εγώ, 2.500-3.000 για ένα βινίλιο, 4.000-4.500 έφτανε κάποιες φορές στα εισαγωγής, και αλλιώς να δώσεις, ξέρω εγώ, 1.000 δραχμές και τα λοιπά για μια κασέτα. Πολύ πιο φθηνή η κασέτα, οπότε έλεγα από το να πάρω ένα βινίλιο έπαιρνα 3 κασέτες. Πάρω 3 κασέτες να έχω περισσότερο υλικό να ακούσω. Αλλά ένα άλλο σημαντικό κομμάτι ήταν ότι επειδή οι γονείς μας κυνηγούσαν, που αγοράζαμε συνεχώς, ότι με όλα τα λεφτά που είχαμε για χαρτζηλίκι πηγαίναμε και αγοράζαμε τα Σαββατοκύριακα κασέτες ή βινίλια, οτιδήποτε, τις κασέτες μπορούσαμε εύκολα, ιδίως το χειμώνα, να τις κρύψουμε μέσα στις τσέπες των μπουφάν. Αργότερα, επειδή εγώ έμενα σε μονοκατοικία, όταν πήγαινα και έπαιρνα βινίλια, άνοιγα την πόρτα του σπιτιού, έκρυβα τα βινίλια σε κάτι γλάστρες στην αυλή ή στο διάδρομο, στο hall, όταν έμπαινες μέσα στο σπίτι, και όταν οι γονείς μου κάπου κατεβαίνανε ή βγαίναν έξω, έτρεχα εγώ κάτω, έπαιρνα τα βινίλια και τα βάζα στα ράφια. Ώσπου, ξέρετε, καταλαβαίνετε ότι ξαφνικά έλεγες πώς αυξηθήκαν τα βινίλια. Μα πήγα στο φίλο μου το Γιάννη, τον Γιώργο, τον Κώστα, τον Βαγγέλη και πήρα μερικά για να τα γράψω σε κασέτες. Κάτι που μας οδηγεί στον επόμενο τρόπο που είχαμε πρόσβαση στη μουσική. Όταν λοιπόν έβγαιναν κάποιοι δίσκοι το μήνα, όπως σας είπα νωρίτερα, κάθε μήνα βαριά έβγαιναν 10 δίσκοι. Μαζευόμασταν λοιπόν 3, 4, 5 φίλοι και λέγαμε «Ρε μάγκες, τι λέτε να πάρουμε?» Και έλεγε ένας, εγώ θέλω οπωσδήποτε να πάρω αυτό το άλμπουμ, ο άλλος το άλλο, ο άλλος το άλλο. Και τι κάναμε? Πηγαίναμε στα σπίτια αυτών που είχαν πάρει το χ βινίλιο, παίρναμε άδειες κασέτες και το γράφαμε από το βινίλιο στην κασέτα. Ήτανε
τα torrent της εποχής. Να πω ότι ήταν η παρανομία της εποχής, οι κενές κασέτες που γράφαμε. Βέβαια, κάποιος είχε δώσει λεφτά για να αγοράσει αυτό το βινίλιο το οποίο το γράφαμε σε κασέτα. Αλλά όλη την ώρα η μοναδική μας ανασχόληση ήταν πώς θα μπορούμε να μαζέψουμε ό,τι κυκλοφορεί τον κάθε μήνα για να μπορούμε να τον έχουμε και να τον ακούμε στα σπίτια μας σε κασέτες. Και μετά γράφαν φυσικά από κασέτα σε κασέτα και κάπως έτσι γινόταν η δουλειά. Όταν δεν υπήρξε και το CD, χάρας Ευαγγέλια, δεν ακουγόταν και τα χράτς, ήταν πολύ πιο εύκολο. Βέβαια πρέπει να πω ότι το CD player όταν είχε βγει ήταν πολύ ακριβό, οπότε επειδή άρχισαν να βγαίνουν κυκλοφορίες μόνο σε CD και όχι σε βινίλιο, προτού πάρω το δικό μου CD player, πρέπει να είχα καμιά εκατοστή CD, τα οποία τα είχα εγκαταστήσει σε σπίτια φίλων που είχαν CD player και τα είχα γράψει σε κασέτες και τα είχαν οι άλλοι φίλοι μου εκεί πέρα και καθόντουσαν τα CD. Φοβερές καταστάσεις τότε. Πώς έβρισκες λοιπόν τα λεφτά για να κάνεις αυτό? Πρέπει να κάτσει κανείς να σκεφτεί τις συνθήκες τότε και τις συνθήκες σήμερα. Σήμερα, ας πούμε, εγώ το βλέπω από εμένα, θέλω όταν θα σηκωθώ για να κάνω τη βόλτα μου να πάω να πάρω ένα καφέ απ' έξω. Έτσι. Έχουμε τα κινητά μας, τα οποία κάθε μήνα ο καθένας μπορεί να πληρώσει από 20 μέχρι 25-30 οσοδήποτε ευρώ. Τότε δεν υπήρχαν αυτά. Έτσι. Να πας να φτιάξεις τα γένια σου, να φτιάξεις το μαλλί, αν έχεις, αν δεν έχεις να ξερίσεις την καράφλα, αν είσαι κοπέλα να πας να φτιάξεις νύχη, γενικώς να προσέξεις πάρα πολύ τον καλοπισμό σου. Παλιότερα δεν υπήρχαν αυτά τα πράγματα. Δεν τα δαιμονοποιώ φυσικά, απλά δεν υπήρχαν. Οπότε φανταστείτε όλα αυτά τα πράγματα. Ποιος είχε τατού? Κάτι ναυτικοί και ναρκωμανείς είχαν τότε τατού, δεκαετία του 80, και rockstar στην Αμερική, όχι στην Ευρώπη. Τώρα ο άλλος σου λέει θα κάνω ένα τατού. Πόσο κάνει το τατού? 100, 200, 300 ευρώ πόσο κάνεις? Αυτά δεν υπήρχαν τότε. Τα λεφτά που τα 200 ευρώ για τατού έπαιρνες 30 δίσκους τότε, κατά αναλογία. Η αναλογία των δραχμών σε σχέση με το ευρώ ήταν εντελώς διαφορετική, όπως και του μισθού σε σχέση με του μισθού τότε με το μισθό τώρα δεν έχει καμία σχέση. Η ζωή ήταν σαφώς πιο φθηνή τότε. Αλλά αυτό που είχε σημασία είναι ότι παλιότερα δεν είχαμε καταρχάς τόσες συναυλίες. Να πεις ότι έχω την εβδομάδα 3 ή 4 συναυλίες πλέον μπορώ να πάω. Τότε δυστυχώς είχαμε μία συναυλία στους 2 μήνες, μία συναυλία στους 3 μήνες και πηγαίναμε όλοι σε όλες. Δεν υπήρχε κάτι άλλο. Δεν υπήρχαν... ήθελες να δεις ταινία, πήγαινες μια μέρα στο σινεμά. Τελεία. Τώρα λες έλα μωρέ, θα δω στη συνδρομητική τηλεόραση, θα δω στις υπηρεσίες streaming ταινιών και σειρών, θα κοιτάξω λίγο το Netflix και τα λοιπά. Και αυτό το πράγμα σε κάνει κιόλας να μην έχεις χρόνο για να καταναλώσεις μουσική, έτσι. Τίποτα δεν είναι τύχη, όλα αυτά είναι αλληλένδετα. Πηγαίναμε σε σπίτια φίλων και όπως σας είπα γράφαμε κασέτες. Τώρα το πρόβλημα είναι ότι πολλές φορές δεν έχουμε φίλους πραγματικούς εκεί έξω στη ζωή, ξέρετε. Είναι φίλοι στο Messenger, στο Instagram και στο Facebook και στο TikTok. Ακόλουθοι είναι, δεν είναι φίλοι. Τον ακολουθώ λέει αυτό, δεν λέω ότι είμαι φίλος με κάποιον. Για μετρήστε λίγα και τους κανονικούς σας φίλους και σε
ποιανών τα σπίτια θα μπορούσατε να πάτε εν έτη 2024 για να ακούσετε μουσική απερίσπαστη, χωρίς να κρατάτε κινητό, χωρίς να βλέπετε παράλληλα τηλεόραση, χωρίς να κοιτάτε τα email σας, τίποτα. Να πεις ότι ποιος δίσκος μου αρέσει το Black Album, μου αρέσει το Images and Words, μου αρέσει το Rain in Blood, μου αρέσει το Sabbath Bloody Sabbath, ξέρω εγώ. Ωραία. Να κάτσω, να πιω ένα ποτήρι κρασί, να πιω μια μπύρα με τα φιλαράκια μου και να κάτσω να απολαύσω τη μουσική. Το κάνετε? Παλιότερα το κάναμε. Αυτό γινόταν. Μαζευόμασταν σε σπίτια, κυρίως όταν έλειπαν οι γονείς κάποιον. Και μη σας πω ότι παλιότερα, όταν είχε εκεί τέλη δεκαετίας 80, αρχές δεκαετίας 90, που υπήρχε η έξαρση του thrash και του death metal, πετάγαμε κάτι στρώματα σε αυλές και κάναμε stage diving πάνω στα στρώματα, ας πούμε. Μιλάμε για τρομακτικές, έτσι, καταστάσεις, αλλά αυτό προϋποθέτει ότι σου αρέσει η μουσική, είναι βίωμά σου η μουσική, την έχεις ανάγκη τη μουσική. Έπαιρνες το δίσκο στα χέρια σου και δεν ήξερες απλά τα τραγούδια. Εγώ πήγαινα, κατέβαινα στο κέντρο της Αθήνας να αγοράσω CD και βινίλια και όταν γύριζα με το λεωφορείο πίσω, είχα ανοίξει το booklet του βινιλίου και του CD, οτιδήποτε, και είχα αρχίσει να μαθαίνω τους στίχους απ' έξω. Ακούω κυκλοφορίες του 88, του 89 και του 87 που μπορεί να έχω να τα ακούσω τα άλμπουμ αυτά και 20 χρόνια, 25, και θυμάμαι τους στίχους απ' έξω. Ξέραμε τι μπλουζάκια φόρεγε το κάθε μέλος στη φωτογράφηση και διαβάζαμε μέχρι και τα special thanks και τα μαθαίναμε απ' έξω. Ήταν η πόρωση την οποία είχαμε στη μουσική. Το εξώφυλλο ήταν έργο τέχνης. Τώρα ξέρετε δεν βγαίνουν πάρα πολλά ωραία εξώφυλλα ή πολλά από αυτά είναι εντελώς generic, να μην πω και AI που έχει αρχίσει τώρα και με την ίσα νεύρα. Γιατί πάρα πολύ απλά ο κόσμος δεν ανεβάζει, δεν αγοράζει φυσικό προϊόν, το πιάσει στα χέρια του, να είναι μεγάλο σε μέγεθος. Όλα προορίζονται να είναι μια σκατούλα, μια μουτζούρα στο Spotify, μια μικρή κουκίδα που κανείς δεν θα δει τη λεπτομέρεια εκεί πέρα, κανείς δεν θα κοιτάξει αυτό το έργο τέχνης. Θυμηθείτε πόσα ήταν τα άλμπουμ τα οποία αγοράσαμε λόγω του εξωφύλου. Και για να συνεχίσω, και πόσες φλόμπες είχαμε αγοράσει εξαιτίας αυτού του γεγονότος, αλλά και πολλών άλλων. Που τώρα βέβαια πρέπει να πω ότι ακούγοντας τα άλμπουμ στο YouTube ή οπουδήποτε αλλού, άμα θες να αγοράσεις κάτι, μειώνεις κατά πολύ αυτή τη διαδικασία της φλόμπας. Να πας να αγοράσεις κάτι που είναι σκουπίδι. Εξού λοιπόν και τότε πηγαίναμε και αγοράζαμε τους δίσκους χωρίς να έχουμε ακούσει νότα, όπως είναι απολύτως φυσικό, και επειδή είχαμε ματώσει για να τα αγοράσουμε, δηλαδή είχαμε δουλέψει και σε δύσκολα χρόνια, σε δύσκολες ηλικίες, για να αγοράσουμε αυτό το δίσκο ή αυτό το CD, και επειδή λοιπόν είχαμε ματώσει, έπρεπε οπωσδήποτε να το βγάλουμε και γαμάτο, ότι αυτό είναι ένα καταπληκτικό CD. Γιατί το πλήρωσα από την τσέπη μου, τι να πω, ότι είναι σκουπίδι. Ενώ τώρα τι κάνεις? Βάζει ένα τραγούδι, skip. Παίρνει ένα λεπτό, skip. Και αυτό το πράγμα, ξέρετε που έχει οδηγήσει τη μουσική βιομηχανία? Ξέρετε ποιος είναι? Υπάρχουν κανόνες πλέον που βάζουν οι εταιρείες στα συγκροτήματα. Ευτυχώς όχι σε όλα, ή πάνε να τα βάλουν και τα συγκροτήματα τσινάνε. Είναι ότι δεν υπάρχουν intro. Παιδιά, ξεχάστε τα intro. Παιδιά, ξεχάστε τα τραγούδια πάνω από 3,5-4 λεπτά. Δεν κάθεται κανείς να ακούσει πάνω από 3,5-4 λεπτά ένα τραγούδι. Παιδιά, κανονίστε το ρεφρέν, έστω και για πρώτη φορά, να το βάλετε ανάμεσα στα 40 δευτερόλεπτα και το 1 λεπτό. Παιδιά, κανονίστε το βασικό riff να είναι πάρα πολύ μικρό σε διάρκεια, για να μπουν κατευθείαν τα λόγια και να φτάσουμε πολύ πιο γρήγορα στο ρεφρέν, που είναι το σημείο που πουλάει και το σημείο το οποίο θα αποφασίσει ο καταναλωτής, ο ακροατής, οποιοσδήποτε θέλω, όπως θέλετε πείτε το, αν θα μείνει στο τραγούδι ή αν θα κάνει skip για να πάει στο επόμενο. Γιατί άμα κάνει skip και πάει στο επόμενο,
τότε την κάτσαμε τη βάρκα, δεν θα ξανακούσει κανένα δικό μας τραγούδι. Φύγαμε από τα ραντάρ του. Γι' αυτό όταν πάει κάποιος να ακούσει και δίσκο ολόκληρο, πλέον όλα τα καλά τραγούδια είναι στα 3-4 πρώτα tracks. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο μετά. Άμα είναι ο άλλος να βάλει filler, τα βάζει στο 5, 6, 7, 8 και τελείωσε. Αλλά έχει πάρει 3-4 streams τουλάχιστον, ακούγοντας τα πρώτα έτσι κομμάτια. Έτσι και με αυτόν τον τρόπο έχει μεταλλαχθεί και η μουσική βιομηχανία, αλλά έχει μεταλλαχθεί και ο τρόπος με τον οποίο γράφουν τραγούδια τα σημερινά συγκροτήματα. Και δεν μιλάω για τους τρόπους ηχογράφησης που πλέον είναι εντελώς, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, εντελώς αυτοματοποιημένοι, κοπτοραπτικοί, ίδιες παραγωγές κτλ. Γιατί αυτό το πράγμα ακούει ο κόσμος και για ποιο λόγο να κάτσουμε να φτιάξουμε κάτι διαφορετικό από αυτό που ήδη έχει πέρασει. Η δικιά μου γενιά, να μην ξεχνάμε, είχε την τύχη να ζήσει την έκρηξη του MTV Real Time. Δηλαδή, εκεί στα τέλη της δεκαετίας του 80, το MTV ήταν ένα ανοιχτό κανάλι, μπορούσε να το πιάσει ο καθένας στην τηλεόρασή του, κάτι που ήταν αδιανόητο, έτσι, να πιάνεις ξένα κανάλια δωρεάν κτλ. Και είχαμε πετύχει τη μεγάλη άνθηση, το μεγάλο boom του hard rock και του heavy metal εκεί το 1987, με δίσκους όπως το Hysteria, όπως το Slippery When Wet, το White Snake το 1987, το Appetite for Destruction και όλα αυτά. Ανοίγαμε τηλεόραση και βλέπαμε Guns N' Roses. Ανοίγαμε τηλεόραση και βλέπαμε Def Leppard. Ανοίγαμε τηλεόραση και βλέπαμε Iron Maiden. Ανοίγαμε τηλεόραση και βλέπαμε Metallica. Οτιδήποτε. Ήταν φοβερό αυτό το πράγμα στη διαμόρφωση συνειδήσεων και στο να βλέπουμε και να εκτιμάμε έτσι τη μουσική. Βασικό ρόλο τότε επίσης έπαιζε και το ραδιόφωνο. Να πω, συγγνώμη, παραλίγο να το ξεχάσω. Οπότε λοιπόν τι κάναμε τότε για να ακούμε τα τραγούδια που μας αρέσουν? Βλέπαμε την τηλεόραση στο MTV και είχαμε έτοιμη τη βιντεοκασέτα, play record. Γράψε, ξεκινάει, μας αρέσει το τραγούδι, μας αρέσει, το αφήνουμε στη βιντεοκασέτα την καινή. Δεν μας αρέσει, σταματάγαμε, γυρίζαμε λίγο πίσω τη βιντεοκασέτα για να μην χαλάμε τώρα έτσι τζαμπά χώρο κτλ. Και φυσικά γράφουμε κάτω να μην τη σβήσω γιατί έχει το τάδε τραγούδι του τάδε συγκροτήματος. Και εδώ σε βιντεοκασέτες με βίντεο κλιπ. Αυτή ήταν η πιο προχωρημένη μορφή του γραψίματος, της εγγραφής κασέτας από ραδιόφωνο. Τα παλιά τα χρόνια υπήρχαν παραγωγή με ούμπαλα, παραγωγή που ήξεραν μουσική, που δεν ήταν όπως μου λέγει ο άλλος, αυτός είναι εξαιρετικός παραγωγός. Λέει εκπληκτικά τις διαφημίσεις. Σοβαρά. Να τον βάλεις να διαβάσει audiobook. Να τον βάλεις να κάνει σπικά σε μια διαφήμιση. Τι στο διάλογο τον θέλεις να κάνει ραδιόφωνο αυτόν τον άνθρωπο? Επειδή λέει καλά τις διαφημίσεις. Παραγωγή λοιπόν γνωρίζανε μουσική. Ήτανε πάρα πολύ αυτή η παραγωγή με τους οποίους μεγαλώσαμε και μάθαμε πάρα πολλά πράγματα μέσα από τις εκπομπές τους όλα αυτά τα χρόνια στα ραδιόφωνα. Να πω για παράδειγμα τον Γιάννη τον Πετρίδη, που δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος της γενιάς μου που να μην έχει ακούσει ραδιοφωνικές εκπομπές και να έχει μάθει πράγματα για όλη τη μουσική. Τον Άκη Εύενη, για τα πιο έτσι χευμεταλάδικα, τον καλό μου φίλο τον Αλέξανδρο τον Ριχάρδο, στον Αντένα και σε άλλα ραδιόφωνα, έτσι το σχολημένο τον Γιάννη τον Κουτουβό. Αυτοί έβαζαν τραγούδια και σου έλεγαν ιστορίες, σου έλεγαν για το δίσκο, σου έλεγαν για το συγκρότημα. Σε ψήνανε να πας να αγοράσεις ένα δίσκο. Τώρα το ραδιόφωνο είναι όλο ένα τεράστιο playlist, το οποίο αποτελείται από τα ίδια και τα ίδια τραγούδια που τα ακούγαμε στα ραδιόφωνα πριν από 40 χρόνια. Αυτό όμως θέλει το κοινό, όπως φαίνεται, διότι τα ραδιόφωνα δεν είναι ηλίθια να πάνε να αυτοκτονήσουν και να βάζουν πράγματα που δεν θέλει ο κόσμος. Είτε λοιπόν αυτά το συνήθισαν σε αυτό το πράγμα, είτε
ο κόσμος, επειδή δεν είχε καμία διάθεση να μάθει και τίποτα καινούριο, καταναλώνει αυτά που ξέρει και αυτά που γουστάρει από παιδί. Αυτά που έχει ακούσει. Γιατί να ακούσει τίποτα καινούριο? Δεν θέλει να βάλει καινούρια πληροφορία στο database του. Έτσι φαίνεται ότι είναι, διότι οι σταθμοί φτιάχνουν τα playlist βασιζόμενοι σε έρευνες που γίνονται τηλεφωνικά, που γίνονται μέσω ίντερνετ, ψάχνουν το κοινό τους. Ξέρουν ότι δεν υπάρχει κοινό που να ακούει heavy metal και να θέλει να ακούσει π.χ. ραδιόφωνο. Είναι χρόνια ερευνών αυτά και το λέει ένας άνθρωπος που έχει κάνει 25 χρόνια heavy metal στο ραδιόφωνο. Απλά εγώ δεν ήθελα να μπω ποτέ σε κάποιον σταθμό ο οποίος να μου λέει, να μου επιβάλλει τι θα βάλω. Ποτέ δεν μου είπε κανείς ούτε ένα τραγούδι που θα πρέπει οπωσδήποτε να παίξω σε κάποια από τις εκπομπές μου, και γι' αυτό το λόγο πάρα πολλοί κόσμος άκουγε όλες αυτές τις εκπομπές που κάναμε όλα αυτά τα χρόνια. Ήταν αυτοί οι πιστοί, οι τελευταίοι των Μοϊκανών, δεν ξέρω πώς να τους πει κανείς, διότι μεγαλώσαμε με το «αχ, να μην μιλήσει ο παραγωγός πάνω στο τραγούδι» για να το γράψουμε στην κασέτα. Κάτι το οποίο όταν αργότερα έκανα ραδιόφωνο ήταν κάτι που το τηρούσα απαρέγκλητα, δηλαδή ποτέ μα ποτέ δεν είχα μιλήσει πάνω σε τραγούδι, εκτός άμα έβαζα στη ζούλα κάποιο τραγούδι το οποίο δεν έπρεπε να ακουστεί και να παίξει, και από το να το γράψει και να το διακινήσει κάποιος αναγκαστικά μίλαγα πάνω σε αυτό, αλλά ήδη την είχα κάνει την κουτσουκέλα μου, είχα βάλει τραγούδι το οποίο δεν μπορούσε, δεν έπρεπε να παιχτεί, διότι το είχα από πάρα πολύ νωρίς για κάποιον οποιοδήποτε έτσι λόγο. Άλλος ένας λοιπόν τρόπος με τον οποίο βρίσκαμε μουσική και μαθαίναμε τραγούδια με φθηνό έως και δωρεάν τρόπο, όχι φθηνό, με δωρεάν τρόπο, ήταν να γράφουμε ολόκληρες ραδιοφωνικές εκπομπές ή τα τραγούδια που έβαζαν η εκάστοτε μουσική παραγωγή. Μαθαίναμε, παίρναμε την πληροφορία, μαθαίναμε ποιο άλμπουμ είναι και πηγαίναμε, και αν γουστάραμε το κομμάτι, πηγαίναμε και αγοράζαμε το δίσκο. Αγοράζαμε ολόκληρο το δίσκο. Διότι πάρα πολύ απλά αν σου άρεσε κάτι, πήγαινες και το αγόραζες ολόκληρο. Δεν κατανάλωνες single, και άμα γούσταρες το άλμπουμ αυτό, πήγαινες και αγόραζες και τα single, γιατί είχαν και B-sides τα οποία πολλές φορές ήταν πάρα πολύ αξιόλογα. Τώρα επίσης τα ραδιόφωνα, αν παρελπίδα τύχει και ακούσεις κάποιο τραγούδι που δεν γνωρίζεις, είτε είναι καινούριο, σιγά μη σου πει ο παραγωγός τι άκουσες, αφού δεν ξέρει το ίδιος. Ή το έχει βάλει τόσα εκατομμύρια φορές που έχει συγχαθεί να λέει ότι ακούτε πάλι το Smoke on the Water, που μπορεί να μην ξέρει και ποιο είναι, αλλά δεν έχει καμία σχέση. Ευτυχώς η τεχνολογία έχει φροντίσει και γι' αυτό. Υπάρχουν τα τύπου Shazam προγράμματα, τα Shazam και τύπου Shazam μάλλον, στο οποίο μπορείς όταν ακούς το κομμάτι να το κάνεις ένα κλικ και να σου αναγνωρίζει το τραγούδι που παίζει. Γιατί αν περιμένεις από τον κακόμοιρο τον παραγωγό που τον έχουν για να διαβάζει δελτία τύπου και διαφημίσεις, χορηγούς, φέξε μου και γλίστρισα. Το ίδιο ισχύει και για τους DJ. Πήγαινε στα club, που λέγανε, στα club, και μάθαινες μουσική, μάθαινες τραγούδια, μάθαινες κάτι καινούριο. Πλέον ο κόσμος έχει εθιστεί να ακούει τα ίδια και τα ίδια. Την κασέτα που λέγαμε. Είτε γιατί ως DJ το συνηθίσαμε έτσι, είτε επειδή ο κόσμος θέλει να βγει έξω και να μην του δώσεις πάλι παραπάνω πληροφορία, όπως ακριβώς και με το ραδιόφωνο. Ξέρετε, η αλήθεια τις περισσότερες φορές είναι κάπου στη μέση. Ναι, ο κόσμος δεν θέλει να τον λίγο να του δώσεις τόση πολλή πληροφορία. Θέλει να ξεσκάσει, να βγει έξω, και όταν θα βγει έξω στο μαγαζί θα κάνει, θα πιάσει το κινητό του και θα μπει στα social media. Σιγά μην κάτσει να μιλήσει με τους φίλους του. Τι λέμε τώρα, αν είναι δυνατόν.
Έτσι, δηλαδή, τρελαίνομαι. Βλέπω στα μαγαζιά κόσμο, κάθονται οι παρέες, τετράδες και δεν μιλάει κανένας με κανένα και είναι όλοι στα κινητά τους. Τι μουσική λοιπόν να τους βάλεις και τι πρόταση να βάλεις σε αυτούς τους ανθρώπους που δεν καταναλώνουν καν μουσική. Είναι όπως λέω, αν βάλω μετά από Μετάλλικα η Ρίτα Σακελαρίου, το 5% του κόσμου που έχει το μαγαζί θα καταλάβει ότι έχει γίνει αυτή η αλλαγή. Δεν θα δώσει σημασία κανείς. Αλλά το θέμα είναι εσύ ως DJ. Τι προτάσεις θέλεις να περάσεις και πώς θα τις περάσεις. Εκεί είναι το θέμα σε κάθε DJ, πώς θα κάνει τον κόσμο να μάθει να γνωρίσει καινούρια μουσική. Λοιπόν, στο podcast αυτό, ολοκληρώνοντας, διότι βλέπω ότι έχει περάσει και πάρα πολύς χρόνος και δεν θέλω να ξεφεύγουν πάρα πολύ τα podcast σε διάρκεια, ξεκινήσαμε για να πούμε ότι η μουσική είναι πολύ πιο εύκολο να καταναλωθεί στις μέρες μας και γι' αυτό το λόγο γίνεται χειρότερη, γι' αυτό το λόγο ο κόσμος δεν ενδιαφέρεται πάρα πολύ για τη μουσική. Το πήγαμε και στο κομμάτι το πώς ακούγαμε τη μουσική παλαιότερα, πώς καταφέρναμε να αγοράζουμε μουσική παλιότερα ή ποιες ήταν οι πατέντες που χρησιμοποιούσαμε παλαιότερα, και συνειδητοποιώ ότι εδώ πέρα στις σημειώσεις μου, σε αυτό το χάλι των γραμμάτων που βγάζω εγώ, που ούτε να το δω σε φαρμακοποιό δεν τα βγάζει αυτά τα γράμματα, είναι ότι είναι μια πολύ σημαντική έτσι διαπίστωση που έχω κάνει μετά από τα χρόνια αυτά που ασχολούμαι με τη μουσική βιομηχανία. Έχει να κάνει ότι ένας σημαντικός ρόλος που είχε η μουσική βιομηχανία είναι ότι φίλτραρε αυτό που θεωρούσε καλό από αυτό που θεωρούσε άσχημο. Δηλαδή ο λόγος για τον οποίο έβγαιναν λίγα άλμπουμ ήταν επειδή πήγαιναν περισσότερα για να κυκλοφορήσουν, αλλά οι άνθρωποι που ήταν υπεύθυνοι ως A&R, ως product managers, ως οτιδήποτε, φιλτράρανε, περνάγανε από κρυσάρα που λέγαμε, τη μουσική που λαμβάνανε και κυκλοφορούσαν αυτό που πίστευαν ότι θα έκανε εμπορική επιτυχία μεν, αλλά ανακάλυπταν καινούρια συγκροτήματα που παίζαν καινούρια ιδιώματα, ανακάλυπταν γενικότερα καινούρια συγκροτήματα που άξισαν τον κόπο και δεν νομίζω ότι είχαν και πάρα πολύ έτσι παράπονο ότι τη δεκαετία του 80 δεν κυκλοφόρησε ο δίσκος τους με κάποιον τρόπο αν άξιζαν. Όσο περνούσαν τα χρόνια, ναι, υπήρχαν όλο ένα και περισσότερα συγκροτήματα που άξιζαν αλλά δεν υπογράφτηκαν από κάποια εταιρεία. Όμως αυτό το πράγμα που γίνεται πλέον, ότι είπαμε ότι κυκλοφορούν 100.000 τραγούδια την ημέρα, ανεβαίνουν στο Spotify και στο YouTube 100.000 καινούργια τραγούδια την ημέρα, αυτό έχει να κάνει με το ότι υπάρχουν πλέον εκατοντάδες έως και εκατοντάδες εταιρείες στο heavy metal, χιλιάδες εταιρείες γενικότερα, και πλέον το κάθε συγκρότημα μπορεί πάρα πολύ εύκολα να ηχογραφήσει το δίσκο του με καλή κακή παραγωγή, δεν έχει καμία σημασία, και να το κυκλοφορήσει μόνο του. Αυτό από μόνο έχει ως αποτέλεσμα να έχουμε ένα κικαιώνα κυκλοφοριών στην οποίο δεν μπορεί να ανταποκριθεί κανένας άνθρωπος. Δεν μπορεί να τα ακούσει όλα. Δεν μπορεί να ακούσει ούτε το 1/10 από αυτό που βγαίνει σε κάποιο είδος μουσικής. Ούτε για αστείο δεν μπορεί να τα ακούσει. Ακόμα και να ακούει όλη την ημέρα μουσική χωρίς να κοιμάται. Αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Άρα λοιπόν, από τη στιγμή που δεν έχουμε κάποιο φιλτράρισμα, είναι ακόμα πιο δύσκολο να μπούμε σε μια διαδικασία να ανακαλύψουμε ποια μουσική μας αρέσει και ποια όχι. Και πολλές φορές, ξέρεις κάτι, άμα ακούς και πράγματα τα οποία δεν μ' αρέσει το ένα, δεν μ' αρέσει το άλλο, χρακ, το κλείνεις το μηχανηματάκι και πάει στην ευχή. Λοιπόν, για ένα ακόμα podcast πλάτιασα όσο δεν γινόταν, αλλά τι να κάνουμε που αυτό είναι ένα θέμα που το έχετε ζητήσει εκτός των άλλων πάρα πολλοί από εσάς, ακόμα και από τον πρώτο κύκλο, και με αφορμή τελικά αυτό το βίντεο του Rick Beato που είδα στο YouTube,
αποφάσισα εν τέλει να κάνω κι εγώ το δικό μου κομμάτι. Βέβαια ζητώ συγγνώμη για το πλάτιασμα, αλλά είμαι βέβαιος ότι όσοι φτάσατε μέχρι το τέλος, μέχρι εδώ, θα έχετε και τις δικές σας ιστορίες που θα μπορείτε να μοιραστείτε και θα ήταν πολύ καλό να τις γράφατε στα σχόλια. Σάκης Φράγκος λοιπόν, Rock Hard The Pod, over and out, ραντεβού σε πολύ λίγες μέρες.